Επιλεγμένος. Χρειάζεται τώρα να σταματήσεις ό,τι κάνεις και να κοιτάξεις εμένα. Δεν πρόκειται για 3 τυχαίες λέξεις. Είναι 3 ονόματα, 3 πρόσωπα. 3 στιγμές που κάποιος σε κοίταξε και, μπροστά σε άλλους, αποφάσισε ότι εσύ δεν ήσουν αρκετός. Ότι δεν θα τα καταφέρεις. Ότι ήσουν πολύ μικρός για όσα κουβαλούσες μέσα σου. Μπορείς να θυμηθείς καλά καθέναν από αυτούς. Μπορείς να θυμηθείς το μέρος, το τόνο της φωνής, το πλατή χαμόγελο, τη σιωπή που ακολούθησε. Το κράτησες αυτό για καιρό. Αλλά το πιο σημαντικό που θέλω να σου πω σήμερα είναι ότι ο Θεός ποτέ δεν ξέχασε. Ο αλγόριθμος δεν σε έφερε τυχαία σε αυτό το βίντεο. Ήταν ο Θεός. Και έχει μία ξεκάθαρη μήνυση για σένα σχετικά με αυτά τα 3 πρόσωπα και σχετικά με όσα πρόκειται να συμβούν πριν τελειώσει αυτή η εβδομάδα. Κράτα γερά. Το επόμενό σου θα αλλάξει τον τρόπο που βλέπεις κάθε εμπόδιο και κάθε δοκιμασία που πέρασες. Πριν συνεχίσω, άφησε ένα αμήν στα σχόλια, γιατί αυτή η απλή χειρονομία είναι ήδη η πρώτη σου κίνηση ελευθερίας. Δηλώνεις ότι πιστεύεις πως ο Θεός ενεργεί υπέρ αυτών που επέλεξε. Και αν εγγραφείς στο κανάλι και ενεργοποιήσεις το καμπανάκι, αυτό θα γίνει ένα πνευματικό σημείο αναφοράς στη ζωή σου για τους επόμενους μήνες. Αυτό που συζητάμε εδώ δεν είναι απλή ψυχαγωγία, είναι πόλεμος. Τώρα, κοίταξέ με προσεκτικά. Υπάρχει ένας πνευματικός νόμος που οι περισσότεροι δεν έχουν κατανοήσει ποτέ. Είναι απλός, αλλά τόσο ισχυρός που καταστρέφει ή χτίζει ζωές. Όταν ο Θεός επιλέγει κάποιον, επιτρέπει στον κόσμο να δοκιμαστεί πριν τον ανυψώσει. Δεν είναι τιμωρία, είναι κάθαρση. Είναι η διαδικασία μέσα από την οποία περνάει ο Χρυσός πριν ανέβει στον θρόνο. Και αυτοί οι 3 που αμφισβήτησαν εσένα δεν ενήργησαν μόνοι τους. Ήταν όργανα μιας δοκιμασίας που δεν ήξερες ότι κάνεις. Κάθε λέξη εναντίον σου ήταν μια ερώτηση από τον ουρανό. Θα συνεχίσεις? Θα υποκληθείς? Θα πιστέψεις περισσότερο σε αυτούς παρά σε εμένα? Και εσύ συνέχισες. Μπορεί να ήταν στη σιωπή. Μπορεί να ήταν με την καρδιά σου σε ερείπια. Μπορεί να αμφέβαλες αν ο Θεός ακόμα είναι κοντά σου. Αλλά δεν τα παράτησες. Και αυτό ήταν η σωστή απάντηση. Πρόσεξε τι θα σου αποκαλύψω τώρα, γιατί αυτό το σημείο αλλάζει τα πάντα. Ο Δαβίδ δεν χρήστηκε βασιλιάς μπροστά από τους εχθρούς του. Χρήστηκε μπροστά από τους αδερφούς του, από τα ίδια άτομα που τον υποτίμησαν, που δεν τον κάλεσαν όταν ήρθε ο Σαμουήλ, που ακόμη και να σκέφτονταν ότι ο μικρότερος γιος του Ιεσέ θα μπορούσε να είναι ο επιλεγμένος του Θεού. Και ξέρεις τι συνέβη μετά? Κάθε ένας από αυτούς που αμφισβήτησαν τον Δαβίδ έπρεπε να υποκληθεί μπροστά στον βασιλιά που αρνήθηκαν. Όχι επειδή ο Δαβίδ εκδικήθηκε, αλλά επειδή ο Θεός απάντησε. Και αυτό ακριβώς συμβαίνει τώρα στη ζωή σου. Γι' αυτό ετοίμασα ένα ισχυρό ψηφιακό βιβλίο για σένα. Το εγχειρίδιο των επιλεγμένων για την προστασία της οικογένειας. Μέσα θα βρεις προσευχές, ψαλμούς για να σπάσεις τον δημόσιο φθόνο και 3 πρακτικά βήματα για να σφραγίσεις κάθε μέλος της οικογένειάς σου με το αίμα του Ιησού. Ο σύνδεσμος βρίσκεται στην περιγραφή και στα πρώτα σχόλια. Ήδη χιλιάδες οικογένειες στη ΣΥΠΑ έχουν λάβει το υλικό και αναφέρουν πως σε λιγότερο από 7 ημέρες το σπίτι τους άλλαξε ριζικά. Οι τσακωμοί σταμάτησαν, τα χρήματα διαρκούν περισσότερο, τα παιδιά άρχισαν να μιλούν ξανά, οι γάμοι αναζωπυρώθηκαν από το πουθενά.
Μην καθυστερείς. Αυτό το περιεχόμενο μπορεί να απομακρυνθεί οποιαδήποτε στιγμή λόγω της ευαίσθητης φύσης των θεμάτων μας. Αν νιώθεις την κλίση στην καρδιά σου τώρα, πες «Είμαι επιλεγμένος» στα σχόλια και πήγαινε να πάρεις το βιβλίο σου. Δεν πρόκειται για πώληση, είναι αποστολή. Η οικογένειά σου περιμένει αυτήν την ενέργεια από εσένα πολύ περισσότερο από ό,τι φαντάζεσαι. Ο Θεός σε έφερε εδώ για να μην φύγεις άδεια. Αλλά κράτησε αυτήν την επόμενη σκέψη. Δεν μιλάω για εκδίκηση που θα εκτελέσεις. Μιλάω για μια απάντηση που ο ουρανός θα δώσει. Και υπάρχει μεγάλη διαφορά ανάμεσα στα δύο. Όταν προσπαθείς να εκδικηθείς, μπαίνεις στο πεδίο τους, χαμηλώνεις το επίπεδό σου, απομακρύνεις την ενέργειά σου από το σκοπό που ο Θεός σου έβαλε και αρχίζεις να ξοδεύεις πνευματική δύναμη σε ανθρώπινη μάχη. Και εκεί που ο εχθρός θέλει εσένα, εξαντλημένο, αποπροσανατολισμένο και γεμάτο πίκρα, προσπαθώντας να αποδείξει κάτι σε ανθρώπους που ποτέ δεν θα αναγνωρίσουν ποιος είσαι, ενώ ο Θεός ακόμα δεν έχει απαντήσει. Αλλά όταν αφήνεις τον Θεό να απαντήσει, η απάντηση έχει διαφορετικό βάρος. Έρχεται από ένα μέρος που κανείς δεν μπορεί να αμφισβητήσει. Φτάνει με έναν τρόπο που ακόμα και η ίδια η αμφισβητούσα καρδιά δεν μπορεί να αγνοήσει. Και όταν έρχεται, δεν χρειάζεται να πεις τίποτα. Δεν χρειάζεται να δείξεις. Δεν χρειάζεται να δημοσιεύσεις τίποτα στα κοινωνικά δίκτυα. Το μαρτύριό σου μιλάει από μόνο του και η σιωπή που κράτησες σε αυτή τη δοκιμασία γίνεται η μεγαλύτερη σου δήλωση πίστης. Ο Θεός απαντά για τους 3 που σε ταπείνωσαν δημόσια. Όχι στον χρόνο τους, όχι στον χρόνο του πόνου σου, στον δικό του χρόνο. Και ο χρόνος του είναι τώρα. Μείνε μαζί μου μέχρι το τέλος, επειδή το πιο σημαντικό έρχεται ακόμα. Κατάλαβε τη δύναμη αυτού που συμβαίνει όταν ο Θεός αποφασίζει να δράσει υπέρ ενός επιλεγμένου. Δεν είναι διακριτικό, δεν είναι διακριτό, είναι ορατό. Όπως η φωτιά που κατέβηκε στο θυσιαστήριο του Ηλία, ενώ οι προφήτες του Βαάλ φώναζαν απελπισμένοι. Όπως ο Ιωσήφ που βγήκε από τη φυλακή σε μια μέρα και τοποθετήθηκε στην δεύτερη θέση όλης της Αιγύπτου. Όπως ο Πέτρος που βγήκε από τη φυλακή ενώ οι φρουροί κοιμόντουσαν. Όταν ο Θεός απαντά με τρόπο που όποιος το βλέπει αναγκάζεται να μαρτυρήσει την Ανάστασή σου. Και ποιο μέρος παγώνει την καρδιά αυτών που σε αμφισβήτησαν? Δεν είναι η επιτυχία που θα πετύχεις. Είναι η χάρη με την οποία θα φτάσεις σε αυτήν. Επειδή δεν θα φαίνεται ότι παλέψες, θα φαίνεται πως ο Θεός άνοιξε τις πόρτες. Και κανείς δεν θα μπορεί να πει ότι προσπάθησες περισσότερο ή ότι έτυχε. Θα πρέπει να καταπιούν την μόνη εξήγηση που μένει. Ο Θεός ήταν μαζί σου σε όλη τη διαδρομή. Αυτά είναι που έρχονται τώρα για σένα. Όχι επειδή είσαι τέλειος, όχι επειδή δεν έκανες λάθη, αλλά επειδή σε επέλεξαν πριν γεννηθείς, πριν κάνεις κάτι σωστό ή λάθος. Και το σχέδιό του για εσένα δεν μπορεί να ακυρωθεί από 3 ανθρώπινες γνώμες που υπόθηκαν δημόσια. Σκέψου το. Αν αυτοί είχαν τη δύναμη να σε καταστρέψουν, ήδη θα είχες πέσει. Το ότι βρίσκεσαι εδώ σήμερα είναι η πιο δυνατή απόδειξη ότι υπάρχει μια προστασία πάνω σου που ξεπερνά κάθε ανθρώπινη επίθεση. Γι' αυτό ετοίμασα το ισχυρό ψηφιακό βιβλίο για σένα, το εγχειρίδιο των επιλεγμένων για την προστασία της οικογένειας. Ο σύνδεσμος βρίσκεται στην περιγραφή και στα πρώτα σχόλια. Πάρε το τώρα όσο το θέμα είναι ακόμα ζωντανό. Αύριο ίσως να είναι αργά για την οικογένειά σου.
Τώρα θα μιλήσω απευθείας σε εσάς. Αυτοί οι 3 άνθρωποι που σας αμφισβήτησαν δημόσια, χρειάζεται τώρα, αμέσως, πριν συνεχίσετε να παρακολουθείτε αυτό το βίντεο, να προβείτε σε μια ενέργεια. Χρειάζεται να τους συγχωρέσετε. Όχι για τις πράξεις τους, όχι επειδή το αξίζουν, αλλά επειδή η συγχώρεση είναι το άγγιγμα που ανοίγει τον διάβλο, μέσω του οποίου η αποκάλυψη του Θεού θα ρέει πλήρως στη ζωή σας. Όσο κουβαλάτε πικρία, είστε παγιδευμένοι στον χρόνο του τραύματος και ο Θεός θέλει να σας οδηγήσει στον χρόνο της θερήσεως. Αλλά δεν μπορείτε να εισέλθετε στη θερισμένη περίοδο κρατώντας αγκαλιά ό,τι φυτεύτηκε εναντίον σας. Το να συγχωρείτε δεν σημαίνει ότι ό,τι έκαναν ήταν σωστό. Σημαίνει ότι δεν θα αφήσετε πια αυτό που έκαναν να καταλάβει την κυριαρχία στη ζωή σας. Σημαίνει ότι απελευθερώνετε τον Θεό να δράσει χωρίς το θυμό σας να εμποδίζει τη διαδικασία. Δείτε καλά, όταν κουβαλάτε πίκρα, συνεχίζετε να είστε πνευματικά συνδεδεμένοι με εκείνους τους ανθρώπους. Τους δίνετε πρόσβαση στο συναισθηματικό σας πεδίο που κανείς από αυτούς δεν το αξίζει. Ξυπνάτε και τους σκέφτεστε. Χτίζετε σχέδια που στην ουσία εξακολουθούν να αποσκοπούν στο να αποδείξετε κάτι σε αυτούς. Και τότε δεν ζείτε την αποστολή σας. Απαντάτε στην πρόκλησή τους. Άφησέ το. Και όταν το αφήσεις, αυτό που θα συμβεί θα είναι αδύνατο να εξηγηθεί με ανθρώπινη λογική. Αυτό δεν είναι μεταφορά. Είναι πνευματικός νόμος. Ό,τι δεσμεύεις μένει δεσμευμένο. Ό,τι ελευθερώνεις, ελευθερώνεσαι και εσύ. Και το επόμενο που θα έρθει μετά από αυτή την απελευθέρωση, ακριβώς αυτό είναι που έρχεται προτού τελειώσει αυτή η εβδομάδα. Γι' αυτό ετοίμασα το ισχυρό ψηφιακό βιβλίο για εσάς. Ο οδηγός των εκλεκτών για την προστασία της οικογένειας. Αυτό το βιβλίο δεν ήρθε τυχαία στα χέρια σας. Όπως και εσείς δεν βρίσκεστε τυχαία σε αυτό το βίντεο, έτσι και εσείς είστε ένας εκλεγμένος. Ο Θεός έχει βάλει επάνω σας την ευθύνη να είστε το τέλος της γραμμής, το τελικό σημείο όλων όσων έχουν αρρωστήσει την οικογένειά σας διαχρονικά. Σύνδεσμο στην περιγραφή. Σύνδεσμο σταθερός στο πρώτο σχόλιο. Απλά κάντε κλικ, λάβετε, ανοίξτε και εφαρμόστε. Μέσα σε 7 ημέρες θα νιώσετε το σπίτι να αλλάζει. Δεν το εγγυώμαι εγώ, η λέξη το εγγυάται. Σχολιάστε τώρα, αποδέχομαι την αποστολή και πάρτε το υλικό σας πριν αυτό το βίντεο διακοπεί. Όλη η οικογένειά σας εξαρτάται από αυτήν τη δράση, αυτήν τη στιγμή. Τα παιδιά σας, οι εγγονείς σας, οι μελλοντικές γενιές σας κοιτάζουν εσάς τώρα. Και τώρα χρειάζεται να σας αποκαλύψω τι έρχεται πριν το τέλος της εβδομάδας. Όχι με γενικότητα, με συγκεκριμένο τρόπο. Είστε εδώ ακριβώς επειδή είστε έτοιμοι να ακούσετε αυτό. Η απάντηση του Θεού στους 3 ανθρώπους που σας αμφισβήτησαν δημόσια δεν θα έρθει με τρόπο που θα τους καταστρέψει. Θα έρθει με τρόπο που θα σας υψώσει. Υπάρχει μια θεμελιώδης διαφορά. Η καταστροφή αυτών που μας επιτίθενται μπορεί να ικανοποιήσει το εγώ για μια στιγμή, αλλά η υψωσή του εκλεκτού, αυτή την κουβαλάτε για πάντα. Αυτή γίνεται ιστορία. Αυτή γίνεται κληρονομιά. Αυτή γίνεται αυτό που θα αφηγηθούν τα παιδιά σας όταν μεγαλώσουν. Ο πατέρας μου ταπεινώθηκε δημόσια και ο Θεός απάντησε και εγώ το είδα. Αυτό έρχεται, μια ανοιχτή πύλη, μια ευκαιρία, μια ανατροπή που θα συμβεί τόσο φυσικά που όποιος δεν έχει πνευματικά μάτια θα την ονομάσει σύμπτωση ή τύχη. Αλλά εσείς
θα ξέρετε. Θα ξέρετε βαθιά στην καρδιά σας ότι αυτή ήταν η αποκάλυψη του Θεού που ήρθε στον σωστό χρόνο, στη σωστή μορφή, στον σωστό τόπο, ώστε αυτοί οι άνθρωποι να μπορούν να μαρτυρούν. Δεν θα είναι στο σκοτάδι. Θα είναι στη σκηνή όπου δηλώθηκε η αμφιβολία. Σκεφτείτε τι έκανε ο Θεός με τον Ιωσήφ. Δεν ήταν μυστικό. Ήταν ανάμεσα στους αδελφούς του που τον πούλησαν. Ήταν μπροστά στον Φαραώ που θα μπορούσε να πάρει διαφορετική απόφαση. Ήταν δημόσιο. Ήταν ορατό. Ήταν αδιαμφισβήτητο. Καταλαβαίνετε το βάρος αυτού που μόλις αποκάλυψα? Αυτό που επιτέθηκε δημόσια θα αποκατασταθεί δημόσια. Τώρα θα μιλήσω σε εσάς σαν να μην υπάρχει κανείς άλλος που ακούει αυτή τη συνομιλία. Έχετε περάσει από κάτι που λίγοι άνθρωποι βιώνουν και εξακολουθούν να στέκονται όρθιοι. Το να αμφισβητούνται δημόσια είναι διαφορετικό από το να αμφισβητούνται σιωπηρά. Όταν κάποιος αμφισβητεί εσάς ιδιωτικά, πληγώνει. Όταν κάποιος αμφισβητεί μπροστά σε άλλους, κόβει. Επειδή ξαφνικά δεν υπερασπίζεστε μόνο τον εαυτό σας, προσπαθείτε να αποδείξετε την αξία σας σε ένα κοινό που σχημάτισε άμεσα άποψη, βασισμένο στα λόγια κάποιου που αποφάσισε να σας μειώσει. Οι περισσότεροι που περνούν από αυτό συρρικνώνονται, μειώνουν το όνειρο, χαμηλώνουν τη φωνή, ξεκινάνε να ενεργούν σύμφωνα με την αφήγηση που έχει δημιουργηθεί για αυτούς, όχι επειδή την πιστεύουν, αλλά γιατί είναι εξαντλητικό να παλεύουν κάθε μέρα μαζί της. Αλλά εσείς όχι. Ίσως κοντάψατε. Ίσως περάσατε εβδομάδες με το βάρος στο στήθος. Ίσως πλησιάσατε το σημείο να εγκαταλείψετε κάτι που ήταν το πιο ιερό που κρατούσατε. Αλλά δεν φύγατε. Και ακριβώς αυτό διαχωρίζει τον εκλεγμένο από εκείνον που καλείται αλλά αρνείται το κάλεσμα. Το κάλεσμα πάντα συνοδεύεται από δοκιμασία και η δοκιμασία πάντα έχει ανθρώπινη μορφή. Ήταν 3 άνθρωποι, μπορεί να ήταν 20, μπορεί να ήταν μόνο ένας, αλλά ήταν οι 3 σωστοί, στις σωστές περιστάσεις, με τις σωστές λέξεις που είχαν τη δύναμη να σε σταματήσουν. Και εσύ δεν σταμάτησες. Δέξου το ως προφητική δήλωση. Αυτό που έρχεται πριν το τέλος αυτής της εβδομάδας είναι η αρχή ενός κεφαλαίου που αυτοί οι 3 θα χρησιμοποιήσουν ως αναφορά όταν θα μιλούν για εσάς τα επόμενα χρόνια. Όχι με περιφρόνηση, με θαυμασμό που δεν θα μπορέσουν να εκφράσουν πλήρως επειδή θα αναγνωρίσουν ότι είχαν λάθος. Αυτό ετοιμάζει ο Θεός. Δεν είναι αυταπάτη. Δεν είναι κενό μήνυμα παρηγοριάς. Είναι ο νόμος της Βασιλείας που ενεργεί στη ζωή σας διότι ήσασταν πιστοί όταν κανείς δεν κοιτούσε. Και επειδή ο Θεός δεν επιτρέπει η πιστότητα ενός εκλεγμένου να μείνει χωρίς ανταπόδοση, αυτό που σας πληγώσε θα γίνει αυτό που θα σας διαμορφώσει. Η αμφιβολία τους θα γίνει το πλαίσιο του μαρτυρίου σας. Και όταν κάποιος σας ρωτήσει πώς καταφέρατε να φτάσετε εκεί, η απάντηση θα περιλαμβάνει αυτό το ακριβές κεφάλαιο. Το κεφάλαιο όπου 3 άνθρωποι είπαν ότι δεν θα τα καταφέρατε και ο Θεός είπε ότι θα φτάνατε πριν το τέλος της εβδομάδας. Εκλεγμένε, ήρθε σε αυτό το βίντεο στη σωστή στιγμή. Δεν ήταν τυχαίο, ούτε ο αλγόριθμος. Ήταν μία πρόσκληση. Και τώρα φεύγεις από εδώ διαφορετικός. Όχι επειδή είπα λόγια όμορφα, αλλά επειδή κάτι ενεργοποιήθηκε μέσα σου που δεν μπορεί να απενεργοποιηθεί. Ο σπόρος της βεβαιότητας φυτεύτηκε και η βεβαιότητα όταν ποτίζεται με πίστη δεν αργεί να καρποφορήσει.
Πριν τελειώσει αυτή η εβδομάδα, θα κατανοήσεις γιατί έπρεπε να περάσεις από όλα αυτά. Κάθε λόγος που υπόθηκε εναντίον σου ήταν ο σκαλιστής που ο Θεός χρησιμοποίησε για να σμιλέψει το ποιος πρέπει να γίνεις, ώστε να σηκώσεις αυτό που έρχεται. Πήγαινε με πίστη, διότι η απάντηση έρχεται.